Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Mindset Podcast. Σήμερα θα συζητήσουμε για τους γονείς, την επικοινωνία με τους γονείς και πόσο σημαντικό είναι να χτίσουμε από νωρίς μια καλή συνεργασία με τους γονείς. Θα ξεκινήσουμε λέγοντας ότι πόσο σημαντική είναι αυτή η πρώτη γνωριμία με τους γονείς και τους γονείς κυρίως των παιδιών, που εμείς οι ίδιοι ως δάσκαλοι, ως ψυχολόγοι γνωρίζουμε ότι χρειάζονται μια παραπάνω βοήθεια και χρειάζεται να περάσουμε λίγο παραπάνω χρόνο μαζί τους. Άρα για μερικές φορές οι γονείς είναι σύμμαχοί μας ή στέκονται απέναντί μας και τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Το μόνο σίγουρο νομίζω, Χριστίνα, είναι ότι εμείς θέλουμε οι γονείς να είναι σύμμαχοί μας. Έτσι, δηλαδή, εμείς νομίζω ότι ξεκινάμε από αυτό. Ότι δουλεύοντας με τα παιδιά, τουλάχιστον εγώ προσωπικά αυτό αισθάνομαι, ότι όταν ξεκινάω να δουλεύω με ένα παιδί, το πρώτο πράγμα που λέω και στον γονέα του είναι αυτό, ρε παιδί μου, ότι εγώ σε όλη αυτή τη διαδρομή που ξεκινάμε τώρα, θέλω να είστε μαζί μου σε αυτό, θέλω να είστε δίπλα μου. Γιατί αν δεν είστε, η δουλειά που θα γίνει θα είναι μισή. Οι πληροφορίες που μπορεί να μου φέρει ο γονέας και όσα συμβαίνουν μέσα στο σπίτι είναι πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες, τις οποίες μπορούμε να αξιοποιήσουμε στη θεραπεία με το παιδί. Οπότε, για μένα, έτσι, η έγνοια μου, αν μπορώ να το πω έτσι, είναι αυτό, να καταλάβει ο γονέας ότι ο ρόλος μου δεν είναι να είμαι εκεί για να τον επικρίνω, να του δείξω με τα λάθη του, να τον κάνω να νιώσει άσχημα για όσα έκανα μέχρι τώρα και ίσως δεν δούλεψαν. Ίσα-ίσα, ο λόγος που ρωτάω και ενδιαφέρομαι να μάθω το τι συμβαίνει, ας πούμε, μέσα στο σπίτι ή τι έχουν δοκιμάσει μέχρι στιγμής, είναι ακριβώς αυτός. Να ξέρω τι έχει δοκιμαστεί και δεν έχει δουλέψει. Άρα, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να βρούμε νέους τρόπους από εκεί και πέρα. Αυτό κλειδώνει δηλαδή και χρόνο, αλλά και, πώς να το πω, και κάνει τη δουλειά μας πιο αποτελεσματική. Δηλαδή, για μένα είναι σημαντικό να έχουν στο νου τους αυτό οι γονείς που έρχονται, είτε στο γραφείο είτε στο σχολείο που δουλεύω τώρα, ότι η γνώμη τους, οι πληροφορίες που έχουν, η εμπειρία τους, η αλληλεπίδρασή τους μέχρι τώρα με το παιδί είναι χρήσιμα εφόδια τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν και πραγματικά μπορούν να πάνε τη διαδικασία πιο πέρα και πιο γρήγορα. Εσύ τι θα έλεγες έτσι από τη δική σου εμπειρία? Είναι σημαντικό το να έχουμε τους γονείς δίπλα μας, σαν σύμμαχους? Όχι μόνο είναι σημαντικό, πιστεύω είναι το πιο σημαντικό, διότι αυτό που στην ουσία θα βοηθήσει το ίδιο το παιδί να εξελιχθεί ή το ίδιο το παιδί να γεμίσει αυτές τις γκρίζες περιοχές που έχει μέχρι τώρα, και το ίδιο το παιδί να νιώσει όμορφα για τον εαυτό του, είναι ό,τι κάνουμε στο σχολείο και ό,τι το βοηθάει να το διατηρήσει και στο σπίτι, δηλαδή να συνεχιστεί σπίτι, να το πάρει μαζί του. Και θα μείνω πάρα πολύ σε αυτό που είπες πριν, ότι είναι πολύ σημαντικό να μιλήσουμε με τους γονείς για την αλληλεπίδραση που είχαν μέχρι τώρα, να μοιραστούν μαζί μας τι έχουν κάνει. Αλλά κάποιες φορές, θα σου πω, όταν έχουμε κάποιες συναντήσεις με τους γονείς, ότι κάποιες φορές όταν τους ρωτάμε, τους κάνουμε δηλαδή αυτές τις ερωτήσεις, ότι πώς συζητάτε σπίτι με το παιδί, πώς περνάτε το χρόνο σας, τι κάνετε μαζί του. Το θεωρούν κατά κάποιο τρόπο ως ερώτηση και ταυτόχρονα κριτική, ότι τι κάνεις με το παιδί σου. Και κάποιες φορές ξεκινάω, μ' αρέσει να ξεκινάω τον τελευταίο καιρό, όχι κάποιες φορές, τον τελευταίο καιρό μ' αρέσει να ξεκινάω αυτές τις συναντήσεις με το να λέω εννοείται πού το παιδί έχει αυτές τις δυσκολίες, τι μπορούμε να κάνουμε. Και να επιμένω, ειδικά σε αυτό το τελευταίο, τι μπορώ να κάνω εγώ ως δασκάλα, τι μπορεί να κάνει το παιδί και τι μπορούμε να κάνουμε μαζί, δασκάλα και γονέας ή κηδεμόνας. Όχι τόσο στο να μένω το τι έκανα, ότι τι έκανα και έγινε αυτό τώρα, αλλά το τι μπορώ να κάνω. Δηλαδή, και έχω παρατηρήσει κάποιες διαφορές και πάλι δεν είναι σίγουρο, δεν είναι με όλους τους γονείς, αλλά με αυτούς που πραγματικά θέλουν να βοηθήσουν το παιδί, έχω παρατηρήσει μεγάλη διαφορά όταν ξεκινάω τη συνάντηση με τη βάση, με το κέντρο το παιδί
και τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε σε αυτές τις γκρίζες περιοχές του παιδιού, εκεί που χρειάζεται το παιδί υποστήριξη. Και βλέπω ότι όταν ξεκινάει η συνάντηση με ένα θετικό κλίμα, με το να δίνουμε στην ουσία το βήμα στο γονέα και το ok και το μπράβο ότι μπορείς να κάνεις κάτι από τη δική σου πλευρά, έτσι και ο γονέας αρχίζει και σκέφτεται, ναι, για να σκεφτώ τι μπορώ να κάνω. Ας μην σκεφτώ τι έκανα μέχρι τώρα λάθος ή τι έκανα μέχρι τώρα και το παιδί μου μπορεί να είναι έτσι. Γιατί πραγματικά δεν είναι αυτό, δεν είναι ότι έκανε κάτι λάθος. Ναι. Πολλά πράγματα έχουν συμβάλει σε αυτό. Και γι' αυτό το παιδί χρειάζεται υποστήριξη, ναι. Ναι, νομίζω ότι αυτό που λες, το να μπορέσουμε λίγο και εμείς, αλλά και αυτό να το δώσουμε και στους γονείς, το να αρχίζουν να εστιάζουν στις δυνατότητές τους, είναι πάρα πολύ απελευθερωτικό, νομίζω. Γιατί στην ουσία τους δίνει και εκείνους μια ελπίδα, αλλά και μια πηξίδα. Ότι μέχρι τώρα είχαν συμβεί κάποια πράγματα, δεν πήγαν πολύ καλά, δεν πήγαν όπως το θέλαμε, αλλά τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Και όση ώρα μιλούσες, εγώ σκεφτόμουν παράλληλα πόσο ωραίο μπορεί να είναι και για το ίδιο το παιδί όταν θα έχει αυτή την αίσθηση της συνέχειας. Ότι κάτι που αρχίζω, ξεκινάω, πειραματίζομαι μαζί του, το δουλεύω, το επεξεργάζομαι στο σχολείο, αυτό μετά συνεχίζεται και στο σπίτι και μετά από το σπίτι ξανά στο σχολείο και ξανά στο σπίτι και τελικά δημιουργείται ένα έτσι πολύ μεγάλο και ευρύτερο υποστηρικτικό πλαίσιο όπου το παιδί σε όλες έτσι, τις χρονικές στιγμές της καθημερινότητάς του μπορεί να δουλεύει και να εξελίσσει τον εαυτό του. Και νομίζω έτσι και φαίνοντας στο νου και κάποιες συζητήσεις με παιδιά που κάνω ότι αυτό προσφέρει μια αίσθηση ασφάλειας, η οποία για το παιδί είναι νομίζω το πάνω, είναι το πιο σημαντικό για να δεσμευτεί με τη διαδικασία και για να συνεχίσει να έχει κίνητρο να δουλεύει με τον εαυτό του και τις δυνατότητές του. Είτε αυτό έχει να κάνει με το μαθησιακό κομμάτι, είτε έχει να κάνει με το συναισθηματικό κομμάτι. Ακριβώς. Και είναι και σε μερικά παιδιά λειτουργεί και υπό μία έννοια ως μία ευκαιρία να γίνει μια επανασύνδεση με τους γονείς. Αυτό όταν το έχω δει πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό, γιατί όταν μέσα σε ένα meeting που οι συναντήσεις με τα παιδιά είναι συνήθως οι πιο δύσκολες όταν είναι παιδιά και γονείς, γιατί τα παιδιά πραγματικά αισθάνονται σαν να είναι στο στόχαστρο και όχι τι θα πω τώρα και πώς θα το δει, πώς θα το ακούσει η μαμά, πώς θα το ακούσει ο μπαμπάς. Και κάποιες φορές πραγματικά είναι πολύ δύσκολο όταν είσαι μικρό παιδί και έχεις γύρω σου ενήλικες να μιλάνε για σένα. Για σένα και σε σένα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και πραγματικά εμείς οι ενήλικες μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε. Ή μπορεί να έχουμε μια αμυδρή υποψία ότι πώς θα αισθάνεται το παιδί. Αλλά δεν μπορούμε να μπούμε ακριβώς στα παπούτσια του παιδιού που λέμε. Αλλά το παιδί, θα σου πω τώρα γιατί έχουμε κάνει συζητήσεις μετά από αυτές τις συναντήσεις με το παιδί, ώστε να δούμε πώς μπορούμε να τις κάνουμε καλύτερες αυτές τις συναντήσεις και εμείς οι ίδιοι οι δάσκαλοι. Και το παιδί πάντα αυτό λέει. Μ' αρέσει όταν και είναι πολύ συγκινητικό όταν η μαμά μου κρατάει σημειώσεις για το τι θα κάνει σπίτι. Γιατί λέει, μπορεί κάποιες φορές στο σπίτι να μην περνάει χρόνο μαζί, γιατί π.χ. δουλεύει πολλές ώρες. Και του άρεσε του παιδιού που λέει ότι που είχε κάνει ένα πρόγραμμα και είχε κάνει σημειώσεις η μαμά ή ο μπαμπάς, ότι μετά τη δουλειά ή πριν σε πάω στο σχολείο θα κάνουμε αυτό. Θα σε βοηθήσω αυτό για να γίνεις καλύτερο στην ανάγνωση. Ή θα κάνουμε ένα παραμύθι μαζί πριν κοιμηθούμε. Και αυτό το παιδί πραγματικά του άρεσε πάρα πολύ. Ή θα μου δείξει το αγαπημένο σου βιντεοπαιχνίδι. Και θα σε βοηθήσω και θα σου κάνω ερωτήσεις, ώστε το παιδί να γίνει καλύτερο στο πώς να απαντάει τις ερωτήσεις. Και πραγματικά κάποια παιδιά το θεωρούν αυτό ότι ναι, είναι μια ευκαιρία να ξαναγίνω φίλος με τη μαμά και τον μπαμπά. Διότι ίσως μπορεί η καθημερινότητά τους, των γονέων εννοώ, να μην τους δίνει αυτή την επιλογή. Οπότε αυτές οι συναντήσεις, αυτή η συζήτηση με το δάσκαλο και το ότι να χτίσουμε αυτό το υποστηρικτικό πλαίσιο, πόσο όμορφα λειτουργεί για το παιδί. Και νομίζω αυτό πρέπει να σκέφτομαι πάνω απ' όλα, ότι αυτές οι συναντήσεις δεν είναι για το γονέα. Δεν είναι για μένα το δάσκαλο, δεν είναι για τον ψυχολόγο, δεν είναι για το διευθυντή, διευθύντρια. Είναι στην ουσία για το παιδί. Για το πώς θα χτίσουμε τη βοήθεια γύρω-γύρω από το παιδί. Και είναι πολύ όμορφο. Τι ωραίο που το λες αυτό, γιατί σκέφτομαι τώρα ότι όντως, θεωρητικά,
η αφορμή για το να έρθει, ας πούμε, ο γονέας στο σχολείο και να συζητήσουμε, είναι για να συζητήσουμε πάνω σε δυσκολίες, σε πράγματα που ίσως μας κρατάνε στάσιμους, σε πράγματα που μας πάνε πίσω. Okay. Αλλά πώς τελικά αυτή η συζήτηση για το τι μας δυσκολεύει προσφέρει ένα πολύ ωραίο και γόνιμο έδαφος για να συνδεθούμε ξανά. Γιατί ενδεχομένως, έτσι, όχι σε όλες τις περιπτώσεις, σε ένα προηγούμενο στάδιο μπορεί να έχει χαθεί η σύνδεση. Και τελικά, επειδή χάθηκε η σύνδεση και η επικοινωνία, αυτό όχι να δημιούργησε, αλλά ίσως να όξυνε τα προβλήματα ή τις δυσκολίες του παιδιού. Okay. Ενώ μόνο και μόνο αυτή η αίσθηση ότι εγώ ξανασυνδέομαι με τον γονέα μου, έρχομαι κοντά, μπορώ να του μιλήσω τελικά για όσα με δυσκολεύουν, δημιουργεί πάλι αυτό που λέγαμε πριν, την αίσθηση της ελπίδας. Okay. Ότι τώρα θα βρούμε μια λύση από κοινού. Ότι ο γονέας θα είναι εκεί να με βοηθήσει σε αυτή μου την προσπάθεια. Ότι δεν είμαι μόνος μου, δεν είμαι μόνη μου. Πολύ σημαντικό νομίζω αυτό για το παιδί. Και ότι τελικά ενώ ξεκινάς να δουλεύεις σε ένα επίπεδο, ας πούμε, εσύ μπορεί να έχεις καλέσει το γονέα για να δουλέψετε το μαθησιακό κομμάτι και να συζητήσετε πώς μπορεί ο γονέας να το βοηθήσει το παιδί σε αυτό το επίπεδο. Τελικά μπορεί να δουλεύετε και ένα άλλο παράλληλα. Το συναισθηματικό, ο τρόπος που επικοινωνούμε. Άρα αυτό μπορεί τελικά να πλουτίσει την εμπειρία και του παιδιού, αλλά και του γονέα. Ακριβώς, ακριβώς. Και είναι αυτό το οποίο πρέπει να επικοινωνήσουμε με το παιδί αρχικά. Και τι εννοώ με αυτό. Θα σου πω κάποιες περιπτώσεις ότι στην αρχή αυτές τις συναντήσεις εννοείται θα είναι πολύ δύσκολες για το παιδί. Και ήταν πολύ ψυχικά βαριές για το παιδί. Γιατί πραγματικά είναι αυτό που σου είπα πριν, είχε πόσους ενήλικες γύρω του να το κοιτάνε και να το ρωτάνε τι πάει καλά, τι δεν πάει καλά στο σχολείο, τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερα. Οπότε τον βομβαρδίζαμε στην ουσία με ερωτήσεις, τις οποίες μπορεί να μην είχε καν απάντηση. Και αυτό που ήθελα να πω είναι ότι πρέπει στο παιδί να πούμε αρχικά, να το δώσουμε να καταλάβει, και δεν ξέρω κατά πόσο είναι δύσκολο ή εύκολο αυτό, γιατί τις κάνουμε αυτές τις συναντήσεις. Και έπειτα στο γονέα. Γιατί πραγματικά το δύσκολο είναι αυτό. Εάν το παιδί καταλάβει γιατί τις κάνουμε αυτές τις συναντήσεις και πού θα τον βοηθήσουν αυτές τις συναντήσεις, μετά πιστεύω ο γονέας θα είναι πιο ανοιχτός. Γιατί αυτό πάει μαζί. Αν ο γονέας, και θέλω να μιλήσουμε και για αυτή την περίπτωση, που αυτές τις συναντήσεις δεν πάνε καλά. Αν ο γονέας δει το παιδί μπλοκαρισμένο, δει το παιδί να μην θέλει να απαντήσει στις ερωτήσεις, δει το παιδί αρνητικό, να μην θέλει να κάνει τίποτα, να μην θέλει να συμμετέχει καν στη συνάντηση, μετά και ο γονέας δυσκολεύεται πάρα πολύ να συμμετέχει και ο ίδιος σε αυτή τη συζήτηση. Μπορεί να συμμετέχει τυπικά, γιατί πιστεύει μέσα του ότι είναι χρέος του να συμμετέχει σε αυτές τις συναντήσεις και κάπως να βοηθήσει και στο σπίτι, αλλά εν τέλει να μην μπορεί να συνδεθεί άμεσα και να βοηθήσει εν τέλει το παιδί. Σου έχει τύχει ποτέ αυτό εσένα? Γιατί εμένα, ειδικά σε κάποια αρχικά σημεία, σε κάποιες συναντήσεις αρχικές με τους γονείς ή και τώρα σε κάποιες φορές, μου έχει τύχει και μπορώ να σου πω ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό. Γι' αυτό πιστεύω ότι τα πάντα ξεκινάνε με το παιδί και έπειτα με τον γονέα. Εγώ σκέφτομαι λοιπόν ότι αυτό ίσως έχει να κάνει με το γεγονός ότι έχει αναπτυχθεί μέχρι σήμερα μία κουλτούρα η οποία λέει ότι ο γονέας έρχεται στο σχολείο ή στον εκάστοτε ειδικό μόνο όταν υπάρχει πρόβλημα. Και αυτό ξαφνικά το κάνει πάρα πολύ μεγάλο και πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστώ, γιατί προφανώς για να με καλούν έχει φτάσει ο εκπαιδευτικός σε ένα οριακό σημείο, δεν ξέρει τι άλλο να κάνει και μάλλον γι' αυτό με καλεί, έτσι, για να του δώσω εγώ τη λύση. Μία λύση που εγώ ίδια ή ο ίδιος δεν την ξέρω. Και τι θα κάνω? Και όλο αυτό λοιπόν γεμίζει με πάρα πολλές, νομίζω, ανασφάλειες, ανησυχίες και αμφιβολίες στον γονέα. Εγώ το παρατηρώ αυτό και στο γραφείο, ότι οι γονείς έρχονται με πάρα πολλές ενοχές, παρόλο που οι γονείς που φτάνουν στο γραφείο συνήθως είναι γονείς οι οποίοι έχουν αντιληφθεί ότι ίσως εδώ σε αυτό το κομμάτι χρειάζομαι μια βοήθεια για το πώς να το κάνω. Παρ' όλα αυτά είναι πάρα πολύ ενοχικοί και συχνά λένε πράγματα τύπου εντάξει, θα σου το πω, ξέρω ότι αυτό είναι λάθος, ξέρω ότι κανονικά ένας γονέας δεν πρέπει να το κάνει αυτό, αλλά εγώ το κάνω.
και αντιλαμβάνουμε πολύ γρήγορα αυτή τη δυσφορία τους και τη δυσκολία τους να μιλήσουν για όσα συμβαίνουν μέσα στο σπίτι. Διότι οι ίδιοι καταρχάς θα έχουν αιματοδοτήσει ως κάτι αρνητικά. Χωρίς εγώ να πω απαραίτητα ότι αυτό που κάνετε, χωρίς να το χρωματίσω εγώ κάπως, ήδη αυτοί το φέρνουν με ένα αρνητικό χρώμα στην συζήτηση. Οπότε νομίζω ότι και τους ίδιους τους γονείς, ίσως τους βοηθούν και εμείς. Πρώτα απ' όλα δεν τους καλούμε μόνο όταν υπάρχει πρόβλημα, αλλά τους καλούμε για να τους πούμε και τα όμορφα πράγματα που κάνει το παιδί και τα δυνατά του σημεία. Και ότι το παιδί δεν είναι ούτε μόνο οι δυσκολίες του, ούτε μόνο οι αδυναμίες του. Και ότι ακόμη και κάποια πράγματα δεν γίνονται με έναν τρόπο που είναι βοηθητικό στο σπίτι, επίσης οι γονείς δεν είναι μόνο αυτή η πλευρά τους. Έχουν όμως και τις πλευρές και τα πράγματα που τα κάνουν πολύ καλά και που αυτά μπορούν να τα αξιοποιήσουν για να δουλέψουν και ότι ίσως δεν πάει πολύ καλά, αλλά με βάση το τι ορίζουν αυτοί ότι δεν πάει πολύ καλά, έτσι, στο σπίτι. Και σίγουρα συμφωνώ με αυτό που είπες πάρα πολύ, το ότι είναι σημαντικό καταρχάς και το ίδιο το παιδί να καταλάβει το λόγο των συζητήσεων, γιατί η αλήθεια είναι ότι αυτό το έχω εισπράξει και εγώ από πολλά παιδιά. Όταν, ας πούμε, ζητάω να γίνει μια συζήτηση με παρόντες τους γονείς και το ίδιο. Και πάντα έχουν αυτό το άγχος. Δηλαδή, τώρα αυτά που λέμε εδώ μεταξύ μας πρέπει να τα ακούσουν και οι γονείς. Και αν τα ακούσουν, τι θα μου πούν. Και μήπως με μαλώσουν που το σκέφτομαι αυτό. Και μήπως το ένα και μήπως το άλλο. Έχουν πάρα πολλές ανησυχίες το πώς μπορεί να πάει μια τέτοιου είδους συζήτηση. Ενώ πολλές φορές μετά από μια τέτοια συζήτηση καταλαβαίνω ότι αυτό ίσως είχε νόημα που το άκουσε ο γονιός. Γιατί του έδωσαν μια ευκαιρία να με καταλάβει. Και ήταν ένα ασφαλές περιβάλλον να το συζητήσω, για να με ακούσει ο γονιός και για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ακριβώς, ναι, συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό που είπες. Και κάποιες φορές είναι αυτό ότι όταν δέχεται ο γονέας ένα τηλεφώνημα από το σχολείο ή ένα email, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται είναι πω τι έγινε. Κάτι κακό. Και πραγματικά αυτό πιστεύω ότι πρέπει να το αλλάξουμε. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχουν στιγμές στο σχολείο που να συναντιόμαστε απλά με τους γονείς. Όχι μόνο όταν έχει γίνει ένα περίεργο συμβάν ή όχι μόνο όταν ανησυχούμε για την πρόοδο του παιδιού ή όχι μόνο όταν είναι να δώσουμε βαθμούς. Διότι πραγματικά όλες αυτές οι περιπτώσεις δεν έχουν κάτι το καλό. Και όταν δίνουμε τους βαθμούς, παρόλο που είναι καλοί ή κακοί βαθμοί, δεν ξέρουμε. Είναι ένας βαθμός ο οποίος αγχώνει και το παιδί και τον γονέα. Είναι μια στιγμή που ο γονέας βρίσκεται απέναντι σε ένα δάσκαλο που θα δώσει καλή, κακή κριτική, αλλά θα κρίνει το μαθητή και την πρόοδό του. Κατάλαβες τι εννοώ. Ενώ πόσο ωραίο θα ήταν να συναντιόμασταν οι δάσκαλοι με τους γονείς απλά για να συζητήσουμε και να καταλάβουν και οι γονείς τι κάνουμε μες στην τάξη. Και βλέπω πραγματικά κάποιες δράσεις από κάποιους συγκεκριμένους εκπαιδευτικούς που χαίρομαι πάρα πολύ που το κάνουν, που γνωρίζουν τους γονείς στην αρχή της χρονιάς, το κάνουν και κοντά στις γιορτές, δίχως να είναι περίοδος βαθμών, δίχως να έχει γίνει κάτι κακό. Και απλά ο δάσκαλος γνωρίζει τους γονείς. Γιατί φαντάσου λίγο πόσο σημαντικό και πόσο όμορφο θα ήταν αν πραγματικά ο γονέας δεν συναντούσε το δάσκαλο ή το δάσκαλο της ειδικής αγωγής μία φορά στο χρόνο ή 2 φορές ή ανά τρίμηνο όποτε δίνουν βαθμούς. Αν το συναντούσε πάρα πολύ πιο νωρίς από αυτό, πόσο σημαντικό θα ήταν να υπήρχε αυτή η επικοινωνία και να χτιζόταν αυτό το σκαλί πριν φτάσουμε στο σημείο να πούμε ότι ξέρεις κάτι, ο Νίκος, η Μαρία, η Ελένη, τέλος πάντων, έχει δυσκολία στην ανάγνωση ή αυτό γίνεται με τα γραμματάκια του ή μάλωσε με το φίλο του, κάτι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό. Γιατί μετά πραγματικά και ο δάσκαλος νιώθει και ο ίδιος σαν να είναι και αυτός παιδί εν μέρει, γιατί και αφού του λέμε ότι το παιδί έχει δυσκολίες, είναι σαν να το πετάμε το μπαλάκι και εσύ έχεις δυσκολίες ως γονέας. Και μετά πραγματικά νιώθει άσχημα. Πόσο όμορφο θα ήταν όμως να είχαμε χτίσει κάτι πριν από όλο αυτό. Δηλαδή στην αρχή, και το σκέφτομαι πόσα πράγματα θα μπορούσαν να αλλάξουν αν είχε γίνει αυτό το πράγμα.
Ναι, εγώ σκέφτομαι και πόσο θα ανακούφιζε τελικά και όλες τις πλευρές αυτό. Καταρχάς ότι δεν υπάρχει ένας υπεύθυνος για μια συγκεκριμένη συνθήκη και κατάσταση, ότι δουλεύουμε όλοι μαζί, γονείς, παιδιά και εκπαιδευτικοί, προς ένα συγκεκριμένο στόχο, ο οποίος στόχος είναι να είναι το παιδί καλά και συνεπώς να είμαστε και εμείς οι υπόλοιποι που το πλαισιώνουμε καλά. Και αυτό που περιγράφεις και εσύ νομίζω ότι θα βοηθούσε στο να αναπτυχθεί και μια μεγαλύτερη εμπιστοσύνη γενικά προς το πλαίσιο του σχολείου. Και γενικά για μένα νομίζω ότι αυτό το σχολείο θα πρέπει να αλλάξει αρκετά και να είναι περισσότερο ανοιχτό προς τους γονείς. Δηλαδή να είναι ένα πλαίσιο που και τα παιδιά και οι γονείς να θέλουν να πάνε και να συναναστραφούν με όλους τους εμπλεκόμενους εκεί. Και όχι ένα πλαίσιο που το αποφεύγω. Χτύπησε το τηλέφωνο, ας πούμε, από το σχολείο και «Ωχ, Παναγία μου, να βρω μια δικαιολογία να μην πάω, γιατί ποιος ξέρει τι θα ακούσω». Νομίζω ότι αυτό το αρνητικό vibe και συναίσθημα είναι που τελικά χτίζει τείχους και κάνει τους γονείς αλλά και τους εκπαιδευτικούς, νομίζω, τελικά να αποφεύγουν αυτές τις συναντήσεις και τελικά οδηγεί στην αποσύνδεση. Και εν τέλει όλο αυτό έχει ένα αντίκτυπο έτσι, στο ίδιο το παιδί. Εγώ νομίζω ότι αυτό μπορούμε ο καθένας μας από την πλευρά του να προσπαθήσει να το χτίσει. Έτσι, είτε είναι κάποιος ειδικός που είναι μέσα στο σχολείο, είτε είναι εκπαιδευτικός, είτε είναι από τη διευθυντής στο συγκεκριμένο σχολείο. Νομίζω ότι καταρχάς το σχολείο πρέπει να ανοίξει και να κάνει πιο συχνές προσκλήσεις προς τους γονείς. Έτσι ώστε και οι γονείς σιγά σιγά, νομίζω ότι οι γονείς σε αυτή τη συνθήκη είναι κάπως σαν παιδιά, που πρέπει να έρθουν, να δοκιμάσουν το πλαίσιο, να το εμπιστευθούν και τελικά να ανοίξουν και οι ίδιοι και να δώσουν και τη δική τους οπτική, η οποία είναι εξίσου χρήσιμη. Ακριβώς, συμφωνώ απόλυτα. Και θα κάνω τώρα εδώ μία σύγκριση, να μου πεις και εσύ τη γνώμη σου. Επειδή τώρα, όπως είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, γενικότερα, που είμαι στο εξωτερικό, δουλεύω στο εξωτερικό, θα έλεγε κανείς ότι εδώ είναι πιο ανοιχτοί άνθρωποι. Θα έλεγε κανείς ότι ναι, κάνουν περισσότερες συναντήσεις και εννοείται, έχουμε πάρα πολλές συναντήσεις με γονείς, αλλά πραγματικά όλες οι συναντήσεις πότε έρχονται? Όταν έχουμε εμείς ανιχνεύσει μία δυσκολία στο παιδί. Ακόμα και υπάρχει κάτι που λέγεται ο καφές με τους γονείς, που είναι σαν μικρά meeting με κάθε γονέα ξεχωριστά και το παιδί, αλλά και πάλι για ποιο πράγμα μιλάμε, τι μπορεί να κάνει ο γονέας σχετικά με τη δυσκολία του παιδιού, σχετικά με την πρόοδο του παιδιού. Δεν είναι στην ουσία καφές με τους γονείς. Πάλι είναι μιλάμε για την πρόοδο του παιδιού, μιλάμε μια κριτική, το κρίνουμε το παιδί και κάποιες φορές πραγματικά είναι ψυχικά πάρα πολύ βαρύ αυτό για το παιδί, γιατί θα σου πω, εγώ δουλεύω εκεί ως ειδικός, οπότε είμαι μόνη μου σε ξεχωριστή αίθουσα, παίρνω τα παιδιά που έχουν δυσκολίες, οπότε καλός ή κακός, μόνο γι' αυτό μιλάω με τους γονείς. Και πιστεύω είναι πολύ, και για μένα είναι πολύ ψυχικά βαρύ, γιατί όταν είναι να καλέσω κάποιον γονέα, ξέρει και ο γονέας ότι από τη στιγμή που το παιδί μου πάει στη μαθησιακή υποστήριξη, δέχεται μαθησιακή υποστήριξη, και υπάρχει ένας ειδικός μαζί του, ότι θα μου μιλήσει για δυσκολίες. Όταν όμως, θα σου πω, Χρύσα, τι έκανα και προσπάθησα να φτιάξω αυτά τα meetings. Έκανα meetings με τους γονείς, μόνο και μόνο για να τους πω τι κάνω. Αλλά να σου πω, στην αρχή περίμενα να είναι πάρα πολύ καλό αυτό το meeting, πολύ θετικό. Αλλά όλοι οι γονείς είχαν ένα φόβο στα μάτια τους και η πρώτη ερώτηση που ήταν, όταν εν τέλει αυτό το meeting ήταν απλά μια ενημέρωση, απλά να τους γνωρίσω, να με μάθουνε, διότι πραγματικά τη δασκάλα ή το δάσκαλο της ειδικής μαθησιακής υποστήριξης δεν τον γνωρίζουν οι υπόλοιποι γονείς. Μόνο οι γονείς των παιδιών που έχουν τις μαθησιακές δυσκολίες και δουλεύουμε μαζί τους. Οπότε οι υπόλοιποι δεν τους γνωρίζουν και είναι κάποιοι άγνωστοι σε μια ξεχασμένη αίθουσα κάπου εκεί πέρα που παίρνουν τα παιδιά στις συγκεκριμένες ώρες. Οπότε όταν έγινε αυτό το meeting, θα σου πω, ήταν πάρα πολύ περίεργο το ότι οι περισσότεροι από τους γονείς που ήταν εκεί είπανε, άρα, αφού τελείωσε, άρα εγώ γιατί ήρθα εδώ αν το παιδί μου δεν έχει δυσκολίες? Ή άρα εγώ
τι πρέπει να κάνω, αφού είναι όλα καλά, γιατί. Και ακόμα και γονείς των παιδιών που είχαν δυσκολίες, που απλά ήρθαν για την ενημέρωση να με μάθουν κτλ. Άρα γιατί ήρθα τώρα? Και είπα, ήρθατε για να γνωριστούμε, να ξέρετε ποιον έχετε απέναντί σας, να ξέρετε ποιος δουλεύει μαζί με το παιδί σας. Που για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. Γιατί θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο εάν εγώ καλούσα τους γονείς και τους γνώριζα πρώτη φορά μέσα από κάτι κακό που έγινε, ή για να γνωρίσουμε, να τους μιλήσω μόνο για τις δυσκολίες που έχει το παιδί. Για μένα πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό απλά και μόνο να τους γνωρίζεις τους γονείς. Απλά ήταν πολύ δύσκολο αυτό, γιατί έχουν συνηθίσει και είναι γονείς από πολλές κουλτούρες. Δεν είναι ότι π.χ. μιλάμε μόνο για τους γονείς, για Έλληνες γονείς ή για Σουηδούς γονείς. Είναι από πολλές κουλτούρες, γιατί είναι ένα διεθνές σχολείο. Αλλά οι περισσότεροι είχαν αυτό, μοιράστηκαν την ίδια σκέψη μαζί μου. Ότι γιατί ήρθαμε, αφού δεν έγινε κάτι κακό, ή δεν έχουμε να συζητήσουμε για τις δυσκολίες του παιδιού ή για στρατηγικές που πρέπει να βάλουμε μπρος. Και ήταν πολύ δύσκολη αυτή η αλλαγή του mindset. Ναι, νομίζω ότι αυτό που περιγράφεις αναδεικνύει ακόμα περισσότερο αυτή την ανάγκη ότι οι γονείς χρειάζονται και αυτοί σε εισαγωγικά να εκπαιδευτούν πάνω στην επικοινωνία, στο ότι δεν είναι απαραίτητο να συζητάμε μόνο για προβλήματα, ότι αυτό είναι ένα κομμάτι που μπορούμε να κάνουμε εδώ, αλλά ότι υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι που μπορούμε απλώς να μοιραστούμε κάποια πράγματα που ίσως βλέπουμε, που μας ανησυχούν ή που μας ευχαριστούν ή τι δυνατά σημεία μπορεί να έχει το παιδί μας ή και εμείς οι ίδιοι. Έτσι, και αυτά μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε για να βοηθηθούμε ακόμη περισσότερο. Και νομίζω είναι και αυτό που λες, ότι ας πούμε εσύ δουλεύεις σε ένα international school και τελικά διαπιστώνεται ότι αυτή η ανασφάλεια που έχουν οι γονείς, έτσι, και ότι μάλλον έχω κάνει κάτι λάθος για να έχει φτάσει το παιδί μου να δέχεται μαθησιακή υποστήριξη, ισχύει γενικότερα. Ότι οι γονείς από οποιαδήποτε κουλτούρα και αν είναι μπορεί να μοιράζονται ίδιες ανησυχίες. Μπορεί να τους ανησυχούν τα ίδια πράγματα ή να φοβούνται τα ίδια πράγματα. Και ότι αυτό είναι εντάξει, είναι φυσιολογικό και εδώ δεν ερχόμαστε για να μας πονήσει κάποιος το δάχτυλο, αλλά ερχόμαστε για να είναι ένας χώρος που μπορούμε να το μοιραστούμε αυτό. Μπορούμε να μοιραστούμε τι μας δυσκολεύει και να μην το κουβαλάμε πια μόνοι μας. Ότι εκεί υπάρχει ένας ειδικός, ένας εκπαιδευτικός, ένας άνθρωπος, βασικά ένας άνθρωπος πάνω απ' όλα, που είναι εκεί για να μας ακούσει και για να μοιραστεί κατά κάποιο τρόπο μαζί μας αυτό το φορτίο. Για να μας ίσως ξεμπλοκάρει, για να μας δώσει ένα boost ξανά που ενδεχομένως να έχει χαθεί. Και ότι είναι αυτός ο λόγος της συνάντησης. Αυτή ίσως για μένα θα ήταν η απάντηση στο γιατί έρχομαι σήμερα εδώ. Και αυτό που είπες και εσύ, ότι είναι σημαντικό να γνωρίζει τον άνθρωπο με τον οποίο δουλεύει. Το ίδιο το παιδί και με τον οποίο μπορώ και εγώ να συνεργαστώ. Έτσι. Γιατί διαφορετικά, αν γνωρίζει τον άνθρωπο, πώς θα υπάρξει εξ αρχής διάθεση συνεργασίας? Με έναν άγνωστο, γιατί να συνεργαστώ? Γιατί να του πω τι συμβαίνει στο σπίτι μου? Γιατί να μοιραστώ τις δυσκολίες μου? Δεν τον ξέρω, δεν με ξέρει, δεν με καταλαβαίνει, δεν τον καταλαβαίνω. Γιατί να το κάνω? Ποιος ο λόγος να μπω στη διαδικασία? Άρα νομίζω ότι είναι ακρογωνιαίος. Ακριβώς. Και είναι αυτό που είπαμε, ότι το σημαντικό είναι αυτό. Σιγά σιγά να προσπαθήσουμε με λίγα βήματα τη φορά. Μία συνάντηση που να μην έχει ως βάση, ως κέντρο τις δυσκολίες. Ένα τηλεφώνημα στο γονέα που να μιλήσουμε για τα θετικά. Σήμερα το παιδί κατάφερε να κάνει αυτό. Να μην μιλήσουμε για τις δυσκολίες, παρόλο που μπορεί να υπήρχαν δυσκολίες τη μέρα. Κάτι, ακόμα και ένα μικρό βήμα προς την αλλαγή αυτού του mindset, αυτής της νοοτροπίας, που είναι πολύ δύσκολη να γίνει αυτή η αλλαγή, αυτό το κλικ, πιστεύω μπορεί να μας βοηθήσει μελλοντικά. Οπότε με αυτό θα ήθελα να τελειώσουμε. Και εν τέλει πάλι να δώσουμε το μπαλάκι, να δώσουμε το μικρόφωνο σε αυτούς που μας ακούνε, να μοιραστούν μαζί μας τις ιστορίες τους, είτε ως γονείς, είτε ως δάσκαλοι, σχετικά με αυτό, με αυτή τη συνεργασία που είχαν μεταξύ τους, με αυτές τις συζητήσεις και το πώς άραγε νιώθουν από τη δική τους πλευρά αυτή τη συνάντηση, την πολυπόθητη συνάντηση γονέα, κηδεμόνα, δασκάλου.
Πώς άραγε είναι αυτό από τη μεριά τους?